Ο Πιτρός, από εκεί, ο Πιτρός. Από κάτω. Όπως τον βλέπεις. Αυτό είναι, όχι. Όχι, ο Πιτρός θα έχει ξαναπέξει από κάτω. Οι άλλοι δύο είναι πρόσφυγα. Αυτό δεν είναι ένα πρόβλημα, αλλά είπα στην Άννα τώρα ότι υπάρχει, γιατί γίνεται ο χαμός με τα αλλαγές, αλλιώς σε περίπτωση που βρεις κάτι, είναι όλες και εδώ δεν έχουν καμία αλλαγή και να βγάλω στην Ισταβίλα πορεία εδώ στην Κυριακή και να μην έχει ότι επανάληψη με διαφορετικό. Ελάτε. Μυαλό εδώ το έχει. Αλλά μας πώς θα λες είναι πρόγραμμα. Συνέχεια αυτό το πράγμα ρε Α, μου δώσ' το λίγο και εδώ να ξεμπερδέψω να πάμε σπίτι μας μόνο. κάθονται μέσα. Δεν έκανε τρύπα στο δίκτυο, ωραία, αν είναι δυνατόν. Να μπει μέσα η μπάλα αυτά τα μια μεριά που είναι καλά. Έναν άλλο ανήκοντο, ναι. Α, όχι, δεν είναι λίγο σαν εσένα. Και τι μας, τίποτα άλλο. Πεταμένα το έχουμε. Εκεί πρέπει να πας βράδυ. Αλλά να σου πω κάτι, πήγες στην Αλφα, πήγες στο Βίληση, άμα το δω, ναι, είναι πεταμένα ένα σούρα από εδώ και από εδώ, και στα χωράφια. Πάμε Ηλία! Έτσι Γιώργο, πάμε! Εκεί, μπράβο Λάμπρο! Μπράβο, Θανάση! Με το μάκι. Νικήτα. Πάλι. Πάλι. Ανεξάρτητο το ένα μετά άλλο. Πάμε Λάμπρο, έλα! Εκεί! Πάμε Λάμπρο! Πάμε εδώ να μην αλλάξουμε, έλα! Πάρτε παίκτες, κοντά Θανάση, κοντά εδώ! Νικήτα, είσαι μακριά! Κοντά, Φώτη! Άντε μακριά. Πρώτη, Πού την κοιτάς! Ένα τσάκα. Ήρεμα. Δημήτρη κοντά! Με το παλαμάτι, με τι άλλη, ανέβα. Παίρνουμε παίκτες, Φώτη! Παίκτη! Στη γραμμή! Πάμε. Θανάση! Από όλα τα άτομα εδώ είναι. Ωραία. Στο βάλε. Κύριε. Κάθετα. Μπαμ. Μπράβο Νίκο. Γιώργο. πείτε δυνατά, Δεν περάζει, Πάμε! Φύγε Ηλία! Καλά ρε, να το πέρασε! ανέβα, απ' έξω. Άντε Γιάννη! Πάμε. Μπράβο Λάμπρο, πάμε Γιάννη! Θα τα βάλει ο Τάσος, βάλει ακριβώς το σουρκού που πάνε, έτσι. Πάμε!
Πήγε να κλέψει την μπάλα. Πέσε, πέσε. Έτσι. Έλα, ρε Λάμπρο. Έτσι. Όχι, ο Σταύρος είναι Λάμπρο. Αναστασίου. Σου παίρνει την μπάλα τόσο εύκολα. Πάμε, ζητάτε, ζητάτε! Έλα, Φώτη. Κάτσω και Δευτέρα. Μια μέρα δύο πήγα μέσα για να ξέρω. Κάτσω, δεν μου καλή και Δευτέρα δεν έκανα το δεκαετό, είναι πρώτο. Άρα φτιάχνω το πρώτο εξαπάνω. Λάμπρο. Όχι ρε. Λάμπρο. Ξύπνα. Ξύπνα. Πάμε, παίρνουμε πρώτη. Λάμπρο, Αναστασίου, κλείσε στον παίκτη μέσα. Κλείσε. Πάμε, πιάνε, πινάμε. Πάμε, Γιάννη. Είμαστε τώρα με την κουλιώση, μέσα με Πάμε, Γεια. το σπήρε όλο το διευθυντικό. Άντε, Φώτη, άντε. Απλώς λέει το έβαλα εκείνη την περίοδο, λέει, γιατί πιστεύω τώρα στα φωτογραφία. Άντε, πάρα και γυρνά. Μπροστά. Μπροστά. Όχι, Ζητά, τώρα Γιάννη. θέλει να πάει ο άνθρωπος ένα μήνα και μην φωνάζουν και άλλοι, λέω, μην κάνεις Μπράβο, τίποτα. Λάμπρο. Μπράβο. Πάμε, πάμε, Γιάννη. Έλα, Άγγελε! Καλό. Φύγε, φύγε. Μπράβο, Σταύρο. Δώσε. Θα πάει ένα μήνα τώρα, λέω, να ησυχάσει όπως με φωνάζουν οι άλλοι, λέω. Οι γόνοι μου λέω, που τώρα εντάξει, περίοδο καλή. Άντε, μπάλα. Ανέβαλε. Φύγε από εκεί, Λάμπρο. Εκεί. Πάμε, ζητάτε μπάλα. Κάνε κίνηση, ρε Λάμπρο. Πιέζουμε. Καλό κοντρόλ. Ζητάτε μπάλα. Πάμε, πάρε Λάμπρο. Πάρε Λάμπρο. Δικιά μας είναι. Δικιά μας είναι. Ανέβα λίγο, Αγγέλε. Πάμε, ζητάτε! Λάμπρο, Λάμπρο, Λάμπρο. Θανασόπουλας, Θανασόπουλας. Ανέβα λίγο, είναι ο Φώτης. Εκεί. Τι θα κάνετε, ρε Λάμπρο. Κάνε κίνηση. Ρε Λάμπρο. Πάμε, γρήγορα, γρήγορα! Κάνα σκύλα μπάλα. Άγγελε. Έλα. Πάρε τώρα πάλι, δικιά μας είναι, πάρε. Δευτέρα το πρωί θα είμαστε από εκεί και θα είναι και πάνω. Λέω, ένα απλό σημείωμα είναι. Εντάξει, εσύ έχεις κάνει. Έχει κάνει το βασίλειο λεπτά. Γιάννη, Γιάννη πάρε μπάλα, κάντε κίνηση. Πάμε Φώτη, άλλαξε. Το καλά και εσύ, άλλαξε. Λαμπρό. Μπράβο Φώτη. Φώτη. Λαμπρό, Λαμπρό. Έπας το παιχνίδι, έλα. Τι έχεις πάθει, έλα. Πηδάτε! Νίκο! Νίκο! Πολύ άκυρε. Νίκο! Πέφτει, πέφτει. Άγγελε, πέφτει. Πήγαινε μέσα. Μάκη! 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 Πάρτε παίκτες! Παίκτες μέσα! Πάμε! Πάμε Άγγελε, πρώτη στην μπάλα, Άγγελε. Δημήτρη, άστε με εκεί πέρα, είναι offside, άστε με. Αποστολάκη! Το κεφάλι δεν μπορούσε να πεταχτεί. Πάρτε παίκτες από κοντά. Λαμπρό, Λαμπρό, έπασε το παιχνίδι, έλα, πάρε δυνάμει, τελείωνε. Από εκεί ήταν ένας παίκτης, ήταν όλοι μαζεμένοι από δεξιά, εκεί θα πάει μπάλα. Πάμε πρώτη μπάλα, Λαμπρό. Μπράβο. Μάκης. Ο Μάκης. Γιώργο! Τι φάλμες ρε! Τι φάλμες! Πηδάτε! Εκεί τα πήγαινε! Για πήραν καφέ εκεί, θα παίρνει και μόνο γάλα, κατά λάθος. Να σου πω εδώ. Ρίξεις εκεί και Τι αγκούρια είναι αυτή την Ωε Άγγελε! Άγγελε! Δεύτερο δοκάρι σου λέμε! Λίγο να αργείς. όχι τρίπλα. Μπράβο, Μάκαρε. Όχι φάουλ, τον έπιασε με τα χέρια.
Χέρι εδώ. Χέρια, πόδια στην αυλή. Θα σπίνα εδώ και ένα ρέφερε. Ωραία, ρέφερε. Δεν ξανακάνεις αυτό. Πάμε. Ηρεμήστε λίγο. Θα ακούς και εδώ η κουρτσά. Πάμε λάθος. Πάμε Ηλία, πάμε. Φύγε Ηλία, φύγε. Φύγε Ηλία. Καλό. Έχουμε κυκλοφορία, Φώτη, Φώτη, εδώ. Πάμε Ηλία, πάμε. Έλα Ηλία! Καλό. Φώτη. Εδώ στο κέντρο σε θέλω. Εδώ. Καλό. Πάμε, πάμε Γιάννη. Έπα κι άλλο ρε Λάμπρο. Εσύ Φώτη. Γιάννης. Έπα μέσα ρε. Καλά σου λέει. Με το Παλαμάτσια όταν κάνουμε επίθεση. Βοήθεια, ανέβα πιο ψηλά. Πάμε, ζήτα, ζήτα. Πηδάμε, πηδάμε. Εκεί. Έλα καπέλα. Έλα Γιώργο! Βάλε δύναμη μου. Μπροστά, μπροστά, τα μέσα. Αυτό, καλό. Πάμε, πάμε. Έλα, Λία. Προλαβαίνεις. Τον έξω δεν... Έλα λίγο καλύτερη κυκλοφορία στο κέντρο, δεν κυκλοφορείτε. Πάμε, πάμε, μην αλλάξουνε Φώτη. Έτσι Άγγελε, μπράβο. Εσύ Γιάννη. Έτσι, φύγε, φύγε. Πάμε, πάμε. Έλα Λάμπρο! Φώτη εκεί, Φώτη εκεί. Εκεί Λάμπρο. Κοντά Δημήτρη, κοντά στο παίκτη εκεί. Φώτη, κολλάς και εσύ εκεί πέρα. Άντε. Κοντά ρε Δημήτρη. Άντε μάγκαρε. Ξένα μάγκη. Ρε Μίλτο, κοίτα τον τελευταίο. Ηλία! Ανοίξω τη δεξιά! Κοίτα λίγο, κοίτα. Καλό ήταν. Ανέβα Λάμπρο, Λάμπρο. Πάτε πρώτη. Ανέβα. Μεγάλη μέσα. Πάμε πρώτη μπάλα, Θανασόπουλας. Δεν θα φτάσει εκεί ρε. Το είδες. Μιλάτε, μιλάτε. Γιατί δεν ήθελα να έρθει, δεν θα το πάρω με το ζόρι. Άντε Νίκο. Δημήτρη, το παίκτη Δημήτρη, με κοιτάς μπάλα. Δημήτρη, κοντά στο παίκτη. Δεν είναι καθόλου μέσα. Μη χαθεί, μη χαθεί. Μη χαθεί μωρέ. Άντε Νικητά. Αφού δεν το σηκώνει. Πού χρειάζεσαι ρε παιδί μου, Μάκη. Μάκη. Έλα κι άλλο, έλα κι άλλο. Έλα ξανά. Άρχισε η Μαργαρίτα. Πρώτη στην μπάλα εδώ. Πρώτη στην μπάλα, κοιτάτε μπάλα. Λαμπρό, πήγαινε πάνω στο παίκτη. Πήγαινε πάνω στο παίκτη. Κοίτα μπάλα, κοίτα μπάλα. Εδώ κοίτα, μόνοι τους είναι. Ρε Φώτη. Μπράβο Άγγελε. Πήγαινε Δημήτρη, τι πηδάς. Ρε Φώτη. Μιλτιάδη, πήγαινε στο πύλα, θα σου δώσει. Κοίτα μπάλα, κοίτα μπάλα. Μην αλλάξουνε, μην αλλάξουν. Πάτε ένας πρώτο. Κοντά Τσιλιγιάννης εκεί, το παίρνει εκεί. Φώτη, δεν μαρκάρουμε έτσι από μέσα. Κόλλησε. Γιώργο, Μάτσι, πίσω από τον Παλαμάτσα. άμα περάσει η μπάλα, εσύ Τάνας, Άντε μάγκαρε. Τι όμορφη. Μπράβο Ια, πάμε. Πάμε Ια, πάμε Ια. Πηδάμε, πηδάμε. Φύγε να το φύγε. Χωρίζει το ρετμό. Έλα Άγγελε. Μπράβο ρε Θανάση, μπράβο. Μπράβο Μάκη. Πάμε Θανάση, πάμε. Δεν έφυγε ο Μάκη, δεν είναι. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Αράωτη είναι δικιά. Εκεί μην αλλάξουνε. Δικιά μας είναι η μπάλα. Γιώργο, πιέστε εκεί. Δικιά σας είναι η μπάλα, Λάμπρο.
Δικιά μας είναι πλάγιο. Έλα, δικό μας είναι, έλα. Παίξε Λαμπρό, πάρε. Χτύπησε την μπάλα, ρε εσύ. Παίξε. Αθανασόπουλος. Πάρε μπάλα, ρε, τελείωνε. Την κάλυψε, δεν την ακούμπησε. Γιώργο. Θα παίξουμε καλά τώρα. Πάρε την μπάλα, Θανάση. Θανάση. Πάρε την μπάλα. Κάτσε τώρα, τι είναι. Κάτσε ρε, θα παίξουμε μπάλα ρε. Δεν σου έριξες τώρα, ρε. Τι είναι, τι έδειξε. Τι έδειξε. Αμάν για το Θεό. Πάρε την μπάλα, Δάνας. Δάνας πήγε να πάρει την μπάλα. Αθανασόπουλος, είσαι τα μπάλα μου. Λαμπρό, Φώτη, πήγαινε εκεί πέρα. Εκεί. Τάσο. Κοιμόσαστε ακόμα εσείς. Γιώργο. Πάμε Γιώργο, όχι φάουλ. Πήρα Τσιλικάνης. Εσύ. Δεν πειράζει. Γύρνα. Φώτη κοιτά μπάλα. Φώτη κοιτάτε και μπάλα. Κοιτάτε μπάλα. Αγριωμένο. Μπράβο Νικήτα, μπράβο. Νίκο, γρήγορα. Το έκανες. Όχι. Έμπα κι άλλο και πράσα ρε παιδί μου. Πάμε, έλα στο κέντρο. Νίκο, έμπα κι άλλο. Κοιτάτε μπάλα. Λαμπρό. Έλα, κοιτάμε μπάλα. Κοιτάμε μπάλα. Ωραία. Ήγε ίσως σε πολύ Θανάση. Πάμε Ηλία. Ωραίο. Θανασόπουλος. Άντε. Έλα Μάκη. Ένας ρε. Πήγαινε ρε Μάκη να μην βγει, πάρε. Μπράβο Έτσι, Μάκη. μπράβο Μάκη. Πάρε μπάλα. Ούτε μια χαρά. Καλό. Πάμε Ηλία. Τότε δικιά σου μόνος. Μπράβο, ρε. Την πήρες έτσι. Ωραία, Ηλία, πως την πάρεις έτσι. Πήγε Θανασόπουλος, φύγε. Ένας ρε. Πάμε μέσα Ηλία. Καλό. Πάρε Στάθο, πάρε. Βγάλτε πιο καλά. Δεν πειράζει. Κάτσε. Πάμε γύρνα σιγά σιγά. Έλα Λαμπρό. Πρώτη μπάλα. Ψηλά, ψηλά. Φώτη. Θανάση, δικιά σου είναι. Πάτε μπάλα. Χέρι. Πάμε εσύ. Νικήτα, έλα, χέρι ήταν. Τσιλικάνης. Έλα, την κίνηση είδε και σφύριξε τώρα κι εσύ. Την κίνηση είδε, δεν είδε το σημείο. Όχι. Όχι, εδώ ήταν. Ανοίξου. Λαμπρό. Λαμπρός. Δώσ' τη μωρέ. Μπροστά, Δημήτρη. Πάμε. Καθήρε Δημήτρη. Ξανά. Έτσι μπράβο, λέτε. Σόπουλος. Φύγε μαζί. Εσύ. Καλό. Πάμε Γιάννη. Δημήτρη, πιο καλές πάσες. Από μακριά. Φώτη. Έλα πιο μέσα. Μάκη, λίγο καλύτερη κυκλοφορία, έλα. Ζήτα Τσιλικάνης, πάμε. Ζητάμε το πέ. Ζήτα Γιάννη. Όλοι μαζί πουλούν εκεί. Έτσι, ωραίος. Πολύ ώρα κάνουν να πάρουν τις μπάλες απ' έξω παρά να πέσουν μπάλα μέσα. Πάτε πρώτοι, πετάτε πρώτοι. Γύρω στην εκεί πέρα που πας εκεί, πήγαινε πίσω στον Άγγελο. Τι δουλειά έχεις εδώ. Πανασόπουλος εκεί. Νικήτα, Φώτη, ανέβαινε το Φώτη. Κάτω στο παίκτη Τσιλικάνης. Έλα πιο μπροστά, είναι ο Φώτης εκεί. Πάμε. Άγγελε. Πρώτη μπάλα, Άγγελε. Πάμε Γιάννη. Πάμε μπροστά. Έλα, Ηλία.
Πάμε σιγά σιγά έξω. Πάμε σιγά σιγά έξω. Δεν δώσε και λιγάκι κανένας, δεν βλέπω και με το Κριστράι. Πάμε ρε Γιάννη. Φύγε γεια. Τι σου του ρε, φωνάζετε ρε. Εντάξει Γιάκο, ένα, το άλλο. Μαζί. Έλεξε το χώρο. Μαζί. Γιάννη. Ζήτα μπάλα. Ζήτα μπάλα, έχεις αράξει εκεί πέρα αριστερά. Πάτε πρώτη. Ανέβα λίγο ρε Λάμπρο. Εσύ Φώτη, εσύ μπροστά. Φώτη, Πάμε γρήγορα, μπροστά. Να πάμε πίσω άμα είναι. Άμα δεν θέλει κανένας να πάει, πάμε εμείς. Μπράβο. Έσκασες εσύ ρε. Άντε λίγο, ξυπνάτε. Θα πάω κομμωτινή τώρα, Ρωσιάδα. Ναι, στους τηλεθνές απάνω. Γιάκο. Αλλά από την έκανα. Κάνει βολή. Καλό, κράτα Γιάννη, κράτα. Να φέρεις τη μόνη. Έλα Γιάννη, έλα. Πάμε. Ρε παιδιά, τι κάνετε. Τι κάνει ρε. Ρε ξυπνήστε ρε. Πάμε πιο γρήγορα. Έλα Δημήτρη. Πήγαινε. Έτσι μπράβο, μην γυρίσεις εκεί. Τι έδωσες τώρα. Τι έδωσες Πού το είδε αυτός τώρα εκεί, είναι και κοντά βέβαια, είμαστε μακριά, πάμε στην κατηγορία. Μέτρα. Είναι στο μισό μέτρο. Δεύτερο Μιλτιάδη, Δεν είναι δεύτερο από την άλλη Άγγελε. μεριά να πεις ότι δεν το είδε. Το πέναλτι, Νικήτα. Άγγελε, αλλάξτε ρε στο Ήταν, είχε αμυντικό που έλεγε. πιο ψηλός ρε. Το αφήνεις απ' έξω τώρα, εντάξει. Κοντά. Ωραία, Νικήτα. Κοντά. Τι έδωσες τώρα, ρε μαγκα. Γέλα λίγο, είναι αστείο, είναι γέλα. Γελάς. Γέλα, είναι αστείο, γέλα. Τρώγεις, τελείως. Α, καλά Πάτε πρώτη. Πρώτη μπάλα. Γρήγορα, γρήγορα. Μάκη, ζητά άκρη, Μάκη, σύμπα, Μάκη. Να βρω. Φώτη, να πω το παίξω εκεί πέρα. Φώτη. Σκαμνάκι του έκανε. Άγγελε, το πέναλτι. Άντε, πάτε μια. Νικήτα στα πλάγια από πίσω πας. Ανέβα, Άγγελε, ανέβα. Τάνας και Άγγελο! Έπαιξε, Άγγελε. Πάρε παίκτη. Φώτη. Το πέναλτι να πέσει. Από μέσα. Πηδάμε. Εσύ θα δώσεις. Έτσι, Ρε παιδάκι μου, το πέναλτι να πέσει, ρε παιδάκι. πάμε έξω. Έλα, Λαύρο. Προσώπλος πιο. Προσώπλος. Γύρισα και σου πήγαινε πιο μέσα. Ανέβα λίγο. Πάμε Λία. Σταυρό. Μπράβο Σταυρό. Ποιος τον βοηθάει. Έλα, γυρνάμε. Αλέξανδρε, έλα λίγο, ζητά λίγο μπάλα. Έλα πιο μέσα λίγο. Νικήτα, μπάλα κοίτα. Κοιτάμε, Λάμπρο, κοίτα μπάλα. Λάμπρο, Άντε λίγο μόνο. στο καλό. Ναι, τι θα περιμένεις. Όλα από αριστερό πας. Κοιτάτε μπάλα. Κάτω ρε, Στάγια, κάτω ρε. Σάντε, μια ώρα.
Μέσα η μπάλα, μέσα! Αυτός του Παναθηναϊκού, ο άλλος της κάνει με το... Κάντε κίνηση. Το βιογραφικό που κάνει αυτός για να έχει για κάτι ομάδες όταν θα τον διώξουν που θα πάει. Πάμε Λάμπρο, πάμε! Έλα Ηλία, φεύγετε και οι δύο την μπάλα! Το Βασίλα Βαλασί! Κράτησου Λάμπρο, κράτησου! Αχ μωρέ Αλέκο, γιατί δεν την έδωσες στον Νίκο, τους ακολουθούσε. Όχι όπου να είναι! Σταύρο! Έχετε φύγει όλοι! Έλα Λάμπρο! Άντε Μάκη! Όχι ρε! Δεν πειράζει! Μάκη! Πέρασε του, πέρασε! Ρε Μάκη, έχεις το αριστερό, παίρνα απ' έξω ρε αγόρι μου. Παίρνα απ' έξω, πεις μόνος. Ξέρεις βήματα κοστά μη φύγεις. Άνοιξε λίγο την μπάλα και παίρνα το. Αφού έχεις το πόδι από αριστερά. Γιατί εκείνο εκεί που πάει να δώσει πόδι στον καρφό του στην Κροατία. Πάμε Ηλία! Δώσε! Εσύ Λάμπρο! Άντε Λέκαρε! Τι κάνεις! Έλα ρε παιδιά! Άντε Μάκη! Προπονητές και εκεί μιλάνε. Πάρε Φώτη, μην γυρίσεις! Μην γυρίσεις! Ρε Αλέκο, γιατί την κρατάς τόσο? Έλα, τι έγινε τώρα. Έχεις μεγάλη πλάκα εσύ ρε. Τι σε παρακαλώ με, σε παρακαλώ. Έχεις μεγάλη πλάκα εσύ ρε. Ο Μάκης! Βρέχτε καιρό εδώ εσείς. Δεν κοίτα, εσύ. Έχεις μεγάλη πλάκα εσύ ρε, ρε παιδί. Απέξε. Δεν του κάνει κάτι, εγώ σε παρακαλώ! Μια με το πλάγιο εκεί, μια με το ένα, μια με τα άλλα. Αυτή είναι η κομμωδία ρε. Με τι ψυχή να παίρνουν τα παιδάκια μετά μέσα στα γήπεδα. Εσύ είστε Ελλάδος ο Τίκος. Όποιος και να είναι, έτσι. Όποιος, δεν συζητάμε τώρα για ποιον είναι. Πρόσεχε πίσω την μπάλα! Πάμε στην μπάλα! Νικήτα! Κοντά στα 9. Ακούς? Στα 9 πήγαινε! Εκεί! Κοντά το βήμα! Καλά, ναι, εντάξει, ναι. Αυτή είναι η χειρότερη από αυτούς. Πάμε μην γυρίσει! Μην μας περνάει έτσι! Έλα Μάκη! Γάμο, ότι ήταν πολύ δυνατή. Νικήτα, είσαι πολύ μακριά. Ό,τι να είναι. Ο επόπτης Τσιμπάκη πάει στην γωνία και κάνει το πέναλτι. Και δεν δίνεται κάρτα στο πέσιο, ούτε πέναλτι. Δεν δίνει ελεύθερο. Θα μπορούσε να πει επιθετικό πάρει και μια κάρτα. Θέατρο πάρει και μια κάρτα. Και δίνει ελεύθερο. Από πότε σου, γιατί. Έλα, ναι. Ίσως επειδή πήγε ο υπόρτης στη γραμμή γι' αυτό. Όχι ρε. Άντε! Τίποτε έτσι. Άντε Μιλτό! Πέναλτι φάουλ και πέναλτι. Ο διαιτητής τώρα δίνει out και ο επόπτης δίνει κόρνερ τώρα. Εδώ κοιτάνε. Γιώργο εκεί, Ο διαιτητής πιο κοντά. Νικήτα, κάτσε έξω για το σουτ. κοντά! Πιο κοντά πήγαινε. Μιγιάννης, πηδάμε πρώτη! Πιο μέσα! Και φτάνει μόνο. Γιάννη! Μπροστά! Πήγαινε ο Μαρουσόπουλος! Πολύ ωραία. Βάλτο! Μη συντάρει τώρα! Μη συντάρει! Τι κάνετε ρε παιδιά! Άντε Νικήτα! Γεια σου. Μπράβο. Νικήτα, τσαμπουκάρε. Πήγαινε Γιάννη, πήγαινε! Μιλού τσαμπουκάρε. Πήγαινε! Εσύ Τσιγιάννη! Πήγαινε Γιάννη! Πάμε Τσιγιάννη! Α, τι μαλακία έγινε! Νικήτας! Νικήτας! Από μία βλακία. Νικήτας! Νικήτα, από σένα ξεκίνησε, από εδώ. Πάμε Τσιγιάννης, πάμε! Άντε.
Πάμε Γιάννη. Εκεί Γιάννη. Εκεί. Ανεβείτε. Εκεί. Έτσι μπράβο. Πίεσε Γιάννη. Μπράβο. Λαμπρό. Μπράβο, έτσι, εκεί, πάμε. Φώτη, κάτι σου είπα. Εκεί. Εκεί τι να πάει. Η γυρίσει. Έτσι, μπράβο, πάμε. Ναι, δώστε μετά το κανένα τέταρτο. Μας πιάσανε. Γίνα, Λαμπρό. Γίνα, κοιτάτε μπάλα. Μπράβο. Ήρεμα ρε. Λαμπρό. Κοιτάμε μπάλα. Φώτη εκεί. Έτσι. Πάμε Γιάννη. Έλα Λαμπρό. Πάμε. Βάλ' το σώμα σου. Καλό. Έτσι Λαμπρό. Σαπουλός. Πιο δυνατά. Βάλ' το σώμα σου. Μπροστά. Δημήτρη κοντά Δημητράκη. Ζήτα Γιάννη. Έχετε κολλήσει. Άντε ρε, κάτω. Μη χαθεί μωρέ. Εσύ Λαμπρό. Έλα. Πάτε Μάκη. Νερό. Έλα. Ρε Γιάννη. Μάθε και η μπάλα, πάμε γκολ. Λαμπρό. Και καλή πάσα. Μπάλα πίσω. Έπασε το παιχνίδι. Γκολ μέσα να βρει. Είσαι να παίξω ακόμα. Έλα εδώ. Ωραία συντονία χωρίς λόγο νικήτα. Άντε αγάπη μου. Τι ελεύθερο δεν είναι αυτό τώρα. Δώσ' την μπάλα. Δώσ' την μπάλα Γιώργο. Δώσ' την μπάλα. Φυγείτε και οι τρεις μωρέ. Εκεί. Πήγαινε Λία. Ανέβα Γιώργο. Τι κάνω. Δεν φταίει το φέτο, μια χαρά είναι. Την πήρε την μπάλα στην κατοχή. Είχε κατοχή στο θεσπλέον με την γύρισε του τερματοφύλακα. Πόσο θέλει να παίξει. Ξαναγυρίσουν πάλι εδώ στο ίδιο σημείο δεν γίνεται. Ας έδινε πλάγιο εδώ πέρα. Του κάθε λίγο Σοβαρά. Δεν κάνει να βγαίνετε από το γήπεδο και νερό. Πού το έχει ξαναδεί αυτό. Μάκη, πού το έχει ξαναδεί αυτό. Ξέρεις ότι είναι κίτρινη. Είναι κανόνες του παιχνιδιού αυτή, βασική. Πάμε, συνεχίζουμε το ίδιο. Είναι ο Μαλόμπρο. Συγγενείς. Ο Ηλίας. Πάμε. Εκεί. Χάμω ρε. Εσύ, Γιάννη. Εσύ. Ανέβα Δημητράκη. Ανέβα σιγά. Κάμε μπάλα. Πάμε, μην αλλάξουνε Γιάννη. Μην αλλάξουνε. Έλα, έληξε. Τα Ιαννήμερα. Φώτη κοντά εκεί. Μπράβο. Τσάκι, τα Ιαννήμερα. Έληξε. Το δημιουργώ. Εκεί μην αλλάξουν πάλι. Το ίδιο. Μπράβο Δημήτρη. Μπροστά. Μπράβο Φώτη. Δημήτρη, κοίταξε. Κορολάει, κοίτα, Πού έχεις καθυστερήσει ρε. Πάμε, Είχε καθυστερήσει εδώ που δεν ήξερα με το πλάγιο τι γίνονταν. Μπράβο, εκεί. Μπράβο Τσίρι. Πότε παίχνεις το ίδιο. Φώτη. Γιάννης, κλείσε μέσα, Θανάση.
Κι άλλο, εκεί. Άγγελε, πρώτη μπάλα. Τηλεγιάννη, μην περάσει. Μην περάσει. Μπράβο, ρε αγόρι μου, πάμε. Έτσι. Έβγαλες τον μπουφάν μωρή μαυρόγατα και βάλαμε 2 γκολ. Μαυρόγατα. Μαυρόγατα. Ό,τι χειμώνα με τον μπουφάν σου και χάναμε. Έχει καμιά κάμπα. Πέσω, το 7 έχεις, Το ίδιο, Λαύρο, πάμε το ίδιο, πάμε. Ήρεμα, γυρνάει το μάτι. Κοντρούλη. Ηλία, με κάνεις. Δεν ξέρω, με ήξερα. Εγώ έχω ήδη μαγειρέψει. Για αύριο σου λέω. Για αύριο, έτσι είναι μαγειρέψει. Δεν ήμουν εύκολο. Μπροστά, Ηλία, μπροστά! Ρε, Λαύρο! Άλλο, πάμε Ηλία, κράτα! Εντάξει, Λαύρο! Έλα! Άγγελε, εκεί! Λαύρο, τσιγιάνεις! Πες ένα παίκτη, εκεί! Έτσι, Άγγελε, εκεί! Κοιτάμε μπάλα! Έλα ρε Θανάση! Θανάς! Έλα! Μη φοβάσαι! Θανάση! Μη φοβάσαι! Άιντε! Πάμε πάρτε παίκτες, μην αλλάξουνε! Τάσο! Κοντά! Το παίκτες! Πάμε Ηλία! Φύγε θα σου πω, φύγε! Μπράβο, Λαμπρέλα. Άντε πάλι! Φύγε, Φύγε ρε Γιάννη μπροστά ρε. Μπράβο, Απόστολε! Χαρά. Έλα λίγο αγόρι μου, έλα. Σοπλός. Εκεί να βρω. Μπροστά. Άντε Νικό! Εσύ Τάνας. Εσύ Άγγελε. Άντε ρε Άγγελε. Έλα Νικό! Σε μωρέ καλά. Εσύ Άγγελε, εσύ πάρ' το σώμα σου. Μπράβο. Λαμπρό. Εκεί Δημήτρη, κοντά. Ζήτα μπάλα ρε Αθανασόπουλος. Μπροστά. Ρε Γιάννη. Ζήτα μπάλα ρε, έχεις πάει και στη σπίτι. Μην αλλάξουνε. Τσιλιγιάννης εκεί. Άντε κομπού! Ήρεμα. Έλα σιγά έξω. Σιγά. Ανεβείτε. Ήρεμα Θανάση. Σιγά, έλα πάμε Ηλιά. Πρώτη μπάλα Θανασόπουλος. Πάμε Ηλιά, φύγε Ηλιά. Μπράβο Άγγελε, μπράβο, δεν περάσει. Κοίτα. Κοίτα, πού είμαστε πίσω. Πόρτο παίκτη. Εκεί. Άιντε. Πάρτε μπάλα. Σε με τραζιστάς μπάλα. Μάκη, πλάτες σου, Μάκη. Άντε ρε, Εσύ. έτσι μπράβο είναι. Ξανά, πάρ' την με το άντε. Μπροστά, Νίκο.
Εσύ, Άγγελε. Αλλά πολύ καλή είναι. Πολύ καλή, φύγε. Έτσι. Άγγελε. Άντε Νίκο. Υπολόγισε λίγο την μπάλα. Πανάση. Μπράβο, μπράβο. Έλα, μην αλλάξουνε. Πίσω. Άγγελε, Αναστασίου. Έτσι, πολύ καλή. Εσύ, Άγγελε. Τσιρικάγης. Έλα ρε Νικήτα. Γλιστράει και ξέρει τη λασπουράει. Έλα, Τσιρικάγης, έλα. Μαρκάρουμε. Ναι, έτσι όμως όπως φαίνεται, φαίνεται πως Μπροστά, πάμε. Μπροστά, Τάσο. Μπροστά, Τάσο. Τάσο. Έλα, μπράβο, άντε, έλα, καλή. Άντε πιέστε κύριε. Έτσι. Ξανά. Τι το φοβάστε, άντε. Πήρες ο Λεφάνη, μπράβο. Φωτή, Φωτή. Κοντά στο παίκτη. Κοντά στο παίκτη. Τάσο, Τάσο. Έλα, μην χαθεί εκεί πέρα. Πιέζουμε. Δεν μόρι την μπάλα από εκεί. Έλα στο κέντρο, έλα, Από εδώ. έλα. Άλλαξε παιχνίδι. Έτσι, δύο, εκεί, πάμε. Πάμε. Γύρεμα, δικιά μας Δάνας. Δικιά μας. Δικιά μας Δάνας, πάρε. Κότσι, κότσι. Μπροστά. Δώσε Ηλία τώρα. Άντε ρε Αθανασόπουλος. Εκεί. Γύρνα, γύρνα. Αθανασόπουλος. Θέλουν και τα παιδιά να δίνουν στο. Έχει αλλάξει τις κανόνες του διαβίου. Άγγελε. Εκεί κοιτάω. Εκεί Λαμπρό, εκεί. Μην αλλάξουν. Μην αλλάξουν. Γυρίστε, γυρίζουμε. Παλαμάτσας! Ας τον Νίκο! Πήγαινε μέσα να πηδήξεις εσύ. Νικήτα! Αναστασίου, εκεί. Πανάση, πρόσεχε. Αλλιώτικα κλείσει. Εκεί, Λάμπρο, Λάμπρο. Κοίτα μπάλα, Λάμπρο. Τσιρικάγης, μπάλα να διώξουμε πρώτη. Λάμπρο. Εκεί κοντά, κοντά. Να φύγει. Από εδώ. Πήγαινε, πήγαινε Δημήτρη. Έτσι. Μπράβο. Όχι φάουλ. Εκεί. Μην αλλάξουν Γιάννη. Μην αλλάξουν. Τσιρικάγης. Έχει μεγάλο. Νικήτα, ζητήστε μπάλα. Θα φύγει η Λία. Μπράβο. Πάμε έξω. Πάμε έξω. Έλα Γιάννη. Μη χαθεί, μη χαθεί. Πίεσε Γιάννη. Μπράβο. Εσύ Λία. Μπράβο ρε Ιλιάκο. Μπράβο. Εκεί. Μπράβο Τσιρικάγης. Μπράβο. Άγγελε. Άγγελε. Σύμπτω μέσα ρε. Λάμπρο. Έχει μεγάλο. Πήγαινε Λία. Έλα ρε Λάμπρο. Γκολ! Άντε! Έλα, πάρτε την μπάλα! Την μπάλα! Τσιρικάγης. Λάμπρο. Έλα εδώ. Άγγελε! Άγγελε! Στο κέντρο! Έλα εδώ! Νικήτα. Λάμπρο! Πρέπει να του δώσει κάρτα κανονικά του τερματοφύλακα που κρατάει την μπάλα έτσι. Κοίτα στέκει. Το τερματοφύλακα σαν να θέλει. Η δική μας Φωτή! Δεν πήγε να την πάρει και κράτησε. πας και την παίρνει, τη στιγμή που την παίρνει, το τερματοφύλακα δεν είναι υποχρεωμένος να στη δώσει. Φωτή! Άμα θέλει να τη δώσει, πρέπει να τη στείλει. Φωτή! Με τον Δημήτρη μαζί! Με τον Δημήτρη μαζί! Πίσω! Λάμπρο! Μπροστά Γιάννη, μπροστά! Μπροστά η μπάλα πάει ρε. Πάμε, εσύ Αναστασίου! Έλα, Φώτη! Πήγαινε στον παίκτη! Όχι, πήγαινε δύο ρε! Πάρτε την πηγαίνει. Πάμε Λάμπρο, πάει! Ρε Φώτη! Πάρτε παίκτες Λάμπρο! Τσιρικάγης! Παίκτες! Πανάση! Στη μικρή περιοχή! Πάρτε παίκτες! Γκολ είναι ρε. Άντε ρε. Όχι ρε. Δεν πειράζει, έλα.
Λαμπρό! Πάρτε παίκτες μόνο να μην δείξετε. Ρε Φωτή! Κοιτάτε πάρα! Κοιτάτε πάρα! Άγγελε! Κοιτάτε πάρα! Κοιτάτε πάρα! Δεν είδες πως είναι μέσα στη... Δεν διάξαν τα παιδιά. Πάρτε παίκτες, κοντά! Κοντά Φωτή! Κοντά! Σιδικανής! Θα βγαίνει πολύ στην άκρη! Εκεί! Εσύ Άγγελε! Ρε τις φυλάς τώρα ρε! Ρε τις φυλάς τώρα ρε! Ρεφερί! Κάτσε μωρέ! Ρεφερί! Πάρτε παίκτες Σιδικανή! Πάρτε παίκτες! Ηλία! Κοντά ρε Ηλία! Ηλία! Κοντά! Κοντά Λαμπρό! Έλα Θανάση! Έξε, έλα! Άουτ είναι! Έδωσε άουτ, έλα! Δεν πειράζει ρε, δεν πειράζει! Σταματήστε ρε! Θανάση! Θανάση! Αλέκο! Αλέκο! Ο Λάης μου αναλύος τους. Αλέκο! Ό,τι να είναι σφαιρά. Ήρεμα! Εγώ ρε. Ήρεμα, μην φωνάζετε. Θανάση! Θανάση, κάτσε το τέρμα σου! Θανάση! Ρε εσύ, πας καλά! Αθανασόπουλος! Αθανασόπουλος! Πηδάμε! Δημήτρη! Πηδάμε! Πάμε Ηλία το παίκτες! Τσιλικανής! Άγγελε! Άγγελε! Πηδάμε πρώτη! Πάμε Γιάννη! Πάμε Γιάννη! Μισουτάκι! Ένας εκεί να διώξει μπάλα μου. Άντε ψηλέ, το έβαλε! Ποιος το έκανε αυτό? Ποιος το έκανε? Ποιος το έκανε αυτό? Έριξαν τραγκατρούπα. Τι έγινε ρε παιδιά! Ποιος το έκανε αυτό το πράγμα? Ωραία. Ο μαλακισμένος. Τίποτα δεν έπαθε. Γι' αυτό φωνάζω άλλο πατέρα. Είναι στα αυτιά, είναι στα αυτιά. Τα μάτια τίποτα. Μάτια και αυτιά. Ποιος πήγε, πήγε το 5 ξέμεσε και ήταν με το φύλακες. Δικός μας ήταν. Αυτός περνούσε από εκεί. Το πιάσει. Τι τον έδεσαι εσύ? Ήταν ένα παιδί και αυτός εκεί ο χοντρός. Αυτό είναι δικός μου γιος. Εμένα είναι δικός μου ρογιός. Στο Σπουτόρης. 2. Αποκλεισμός από τον κρατήδι μέχρι το τέλος της χρονιάς. Ό,τι και να ήταν, κάποιος είχε ρίξει και ένα εδώ, έριξαν και ένα εκεί. Από εδώ ποιος έριξε από εδώ? Δεν ξέρω. Δεν ξέρω ποιος έριξε. Την ώρα που έριξαν, από την πρώτη στιγμή έπρεπε να του κόψουν τα αυτιά. Ποιον ήταν. Το παιδί. Κατάλαβες τι λέγω? Μου πάτησε Σωτήρη. Τα αυτιά. Δεν θα το κάνω τα σούλα σου, μου το είπε. Για καθίστε και πέρα στο καθόλου.
Ναι, τριμονάκι, ακούστηκε έξω τριμονάκι. Ακούστηκε έξω. Πιο πολύ λέει. Ui, vermelho! Από πίσω, είναι από θέατρο. Τι θέατρο, μωρέ! Θέατρο, μωρέ! Από πίσω έσκασε. Ναι, από πίσω αυτό είναι δίκιο! Κανονικά εγώ θα έδωνα 200 αγώνες, αλλά όχι εγώ και αυτή. Δηλαδή έχω πει πινκ-πονγκ. Μου τρέμουν τα πόδια. Φοβήθηκα με χτύψε το παιδί. Καταρχήν ήταν τι ήταν, μια στελιά ήταν. Δεν ξέρω τι ήταν, με άντρε, εγώ τρόμαξα. Είδα το άλλο που κράταγε το πρόσωπο. Απλώς και τα πιτσιρίκια δεν πρέπει με το που γίνονται, δεν ξέρω, πέσει κάτω αυτά που φταίνουν. Κατά το 80% φταίνουν οι γονείς πάντα. Δεν μπορεί, λέει, εκεί το άλλο. Αντί να παίξει τα πιτσιρίκια, να κάνει τους Άμα δεν χτύψει και απλώς τρόμαξε, αλλάζει το πράγμα. Άμα τρόμαξε, εντάξει, να σταματήσουμε λίγο να γίνει και τελειώσει. Δεν ξέρω, είναι Σπουδεύεις τώρα. Δεν γίνεται τέτοιοι άνθρωποι να